μεσοθεραπεία είναι μια πολύ γνωστή διαδικασία. Έχει γίνει πλέον πολύ γνωστή, κοντεύει να γίνει εξίσου γνωστή με τον Botox. Χρειάζεται όμως κάποια διευκρίνηση. Η μεσοθεραπεία δεν είναι ένα είδος θεραπείας. Η μεσοθεραπεία είναι μια τεχνική. Τι σημαίνει? Εγχύω κάποιες ουσίες με πολύ μικρά τσιμπηματάκια, με πολλά και μικρά τσιμπήματα στο δέρμα του προσώπου ή του σώματος. Επομένως, θα πρέπει να φύγει από το μυαλό του κόσμου αυτό που πάρα πολλά άτομα νομίζουν, ότι είναι ένα συγκεκριμένο είδος θεραπείας. Είναι σαν να λέμε κάνω ένεση. Κάνω ένεση δεν σημαίνει τίποτα. Εξαρτάται τι βάζω στην ένεση. Για τον λόγο αυτό υπάρχουν και εκατοντάδες διαφορετικά είδη μεσοθεραπείας. Είναι πολύ σημαντικό ο πλαστικός χειρουργός να γνωρίζει καλά τη διαδικασία προκειμένου να επιλέξει τα κατάλληλα υλικά που θα βάλει σε κάθε άτομο. Το ότι κάποιος έκανε μια μεσοθεραπεία και δεν είδε αποτέλεσμα δεν σημαίνει ότι απαραίτητος φταίει η μεσοθεραπεία. Μπορεί να μην υπήρξε μια καλή επιλογή υλικών. Επομένως, έχουμε πολλά διαφορετικά υλικά, όπως είπαμε, που συνήθως είναι βιταμίνες, είναι κάποια ιχνοστοιχεία και ιαλουρονικό. Ιαλουρονικό μεσοθεραπείας, όχι ιαλουρονικό γεμίσματος. Το ιαλουρονικό μεσοθεραπείας δεν κάνει γέμισμα, κάνει ενυδάτωση μόνο. Είναι ιαλουρονικό που διαχέεται μέσα στο δέρμα, συγκρατεί νερό γιατί είναι υγροσκοπικό και επομένως ενυδατώνει το δέρμα. Ο πλαστικός χειρουργός θα αποφασίσει ποιες βιταμίνες θα βάλει, ποια ιχνοστοιχεία και πόσο ιαλουρονικό και ποιο ιαλουρονικό θα είναι αυτό προκειμένου να φέρει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Γίνονται πολλά μικρά τσιμπηματάκια, βέβαια στην αρχή βάζουμε μια αναισθητική κρέμα για να μειώσουμε κατά το δυνατόν την ενόχληση που υπάρχει. Γίνονται με πολλά μικρά τσιμπηματάκια όταν αφορά στο πρόσωπο, γιατί υπάρχει και μεσοθεραπεία για το σώμα, βέβαια που αφορά στην κυταρίτιδα. Όταν λοιπόν μιλάμε για τη διόρθωση της υφής του προσώπου, γίνεται με πολλά τσιμπηματάκια διάχυτα. Το άτομο αυτό μπορεί να εμφανιστεί στο περιβάλλον του την επόμενη μέρα, καμιά φορά και την ίδια, εξαρτάται από το πόσο ιαλουρονικό κυρίως θα έχουμε βάλει μέσα. Δεν έχει λοιπόν χρόνο αποθεραπείας, μπορεί και με λίγο make-up να εμφανιστεί την ίδια ή την επόμενη μέρα στο περιβάλλον του, να πάει στη δουλειά του. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ένα τσιμπηματάκι, έλα, ένα μικρό τσιμπηματάκι. Πονάει? Όχι. Τι υλικό χρησιμοποιείται στη μεσοθεραπεία? Στη μεσοθεραπεία μπορούν να χρησιμοποιούνται πολλά και διαφορετικά υλικά. Υπάρχουν πάρα πολλά είδη υλικών, θα έλεγα εκατοντάδες που μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Συνήθως πρόκειται για ένα σύμπλεγμα βιταμινών, ιχνοστοιχείων μαζί με ιαλουρονικό μεσοθεραπείας. Αυτό είναι που χρησιμοποιούμε και αυτή τη στιγμή. Οι κρέμες με ιαλουρονικό οξύ έχουν και αυτές τα αποτελέσματα μεσοθεραπείας? Όχι, γιατί το ιαλουρονικό είναι μια μεγαλομοριακή ένωση, δηλαδή έχει πολύ μεγάλο μόριο, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να διαπεράσει το φραγμό του δέρματος. Το ιαλουρονικό στις κρέμες αυτό που κάνει είναι να κρατάει υγρασία απλώς στην επιφάνεια του δέρματος, όχι όμως να εισχωρεί μέσα. Γι' αυτό τον λόγο το κάνουμε ενέσιμο σε αυτή την περίπτωση. Όταν έχει ένα υλικό πολύ μεγάλο μόριο, αυτό δεν μπορεί εύκολα να περάσει από το δέρμα. Και ένα από αυτά είναι και το ιαλουρονικό. Γι' αυτό τον λόγο το κάνουμε, όπως είπαμε, το κάνουμε ενέσιμο. Είναι εξατομικευμένη διαδικασία. Σε κάθε άτομο χρησιμοποιώ διαφορετικά υλικά, αναλόγως με τις ανάγκες του. Είναι δύσκολο να βρω δύο άτομα στα οποία έχω κάνει ακριβώς το ίδιο είδος μεσοθεραπείας. Αλλά όχι μόνο, και στο ίδιο το άτομο. Σε διαφορετικές στιγμές μπορεί να χρησιμοποιήσω διαφορετική μεσοθεραπεία. Θα έλεγα ότι κάποιες φορές αυτό το λέμε και εξ αρχής, ότι ξέρεις θα έρθεις να κάνεις δύο μεσοθεραπείες αυτού του τύπου, μετά θα κάνουμε άλλες δύο από άλλο είδος μεσοθεραπείας και μετά άλλες τρεις από ένα άλλο είδος μεσοθεραπείας. Κάθε φορά βλέπουμε πώς είναι το δέρμα. Μπορεί να μην χρειάζεται εκείνη τη στιγμή να κάνει μεσοθεραπεία, μπορεί να είναι σε καλή κατάσταση, οπότε το αναβάλουμε για μία άλλη στιγμή, ή εάν θεωρήσουμε ότι έχει κάποιο πρόβλημα, βάζουμε την κατάλληλη μεσοθεραπεία για το συγκεκριμένο άτομο για τη συγκεκριμένη στιγμή. Το ότι κάνουμε περισσότερες από μία συνεδρίες στη μεσοθεραπεία δεν σημαίνει ότι δεν βλέπουμε άμεσο αποτέλεσμα. Από την πρώτη φορά το άτομο αυτό θα δει αποτέλεσμα. Απλώς
με τις επαναλήψεις μπορούμε ή να το ενισχύσουμε ή να το συντηρούμε. Και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο ξανακάνουμε και ξανακάνουμε. Άλλωστε το ίδιο το άτομο το ζητάει. Από τη στιγμή που βλέπει, από την πρώτη φορά βλέπει αποτέλεσμα, έρχεται από μόνο του και ζητάει να ξανακάνει για να δει ένα ακόμα καλύτερο αποτέλεσμα και να συντηρήσει το ήδη υπάρχον.